Αντιθέτως, Λελίτσα, τον τελευταίο καιρό έχασα 1-2 κιλά και σκέφτομαι να σταματήσω να τρώω καθημερινώς γιαούρτια και σαλάτες. Σήμερα λέω να φάω μια μακαρονάδα, βρε αδερφέ. Τι θα φας, Κωνσταντίνε, μακαρονάδα? Τι είπες, ρε χοντρομπαλά? Ελένη! Τι Ελένη, ρε Κωνσταντίνε, τι φωνάζεις? Πρέπει να σου πω όλη την αλήθεια. Κωνσταντίνε, τον τελευταίο καιρό χάλια έχεις γίνει. Τελείως χάλια. Μιλάμε δηλαδή, κοίτα προγούλη σου, κρέμεται. Κοίτα οι μπάκες, σέρνονται οι μπάκες. Άσε πια η κολάρα, υδρόγειος. Ελένη, σε ποιον μιλάς, έχεις τρελαθεί τελείως? Καθόλου δεν έχω τρελαθεί. Για να σου δώσω να καταλάβεις, πριν από λίγο πήρε ο Μάνθος τηλέφωνο και τι μου είπε. Ελένη, που είναι ο Τόφαλος. Τόφαλος. Κωνσταντίνε, δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει να Θα κάνεις... τους πούμε ότι είναι ζευγάρι, ότι τα έχουν πάρα πολύ καιρό και ότι είναι στα πρόθυρα γάμου. Και εγώ βρίσκομαι στα πρόθυρα νευρικής κρίσης. Αυτό το σχέδιο Μάνθος στρέφεται εναντίον μου. Εγώ λέω να πούμε στον Κωνσταντίνο ότι είναι ερωτευμένος μαζί μου. Αμνησία έχει πάθει, Ματίνα, ο άνθρωπος. Δεν έχει πάθει μαλάκινση. Γιατί το πες αυτό, Πέκη, για να με πληγώσεις? Είμαι εγώ διανοούμενη. Η νεότερη καθηγήτρια του Πανεπιστημίου μας. Επίκουρος στην έδρα της Βυζαντινολογίας. Τι είναι? Σκάσε, βρε Ματινάκη, σκάσε. Η Ελένη είναι βυζαντινοτέτια. Είμαι βυζαντινοεπίκουρος, Καλά, μ' αρέσει αυτό. Όχι, μου αρέσει πάρα πολύ. Και δεν μου λες, ο γκόμενός μου τι ρόλο βαράει? Ο γκόμενός μου ρόλο βαράει. Βυζαντινά μιλάει, μνηστή μου. Μήπως θα μπορούσα να πάω λίγο στη βιβλιοθήκη σου να διαβάσω κανένα βιβλίο? Ξέρεις, ένα περίεργο πράγμα. Ενώ είμαι αγράμματος, αισθάνομαι μια μεγάλη αγάπη για τα βιβλία. Πήγαινε μέσα, καημένο κούτσουρο. Και τα γράμματα να μην μπορείς να διαβάσεις, θα χαζέψεις τουλάχιστον τις εικόνες. Ναι, ευχαριστώ. Έχω φτιάξει μια ατμόσφαιρα μέσα ερωτική, κούκλα. Δώστε τα όλα. Όλα. Ποια να δώσουμε, πού να τα δώσουμε? Μιλάτε, βρε παιδιά, στη δημοτική να καταλαβαίνω κι εγώ. Έχουμε και τον αμόρφωτο, το τούβλο. Ρε παιδιά, να σας πω λίγο κάτι. Και τώρα θέλω να πάω σε νυχτερινό λύκειο να συνεχίσω. Τι λύκειο, αγόρι μου. Τέλειωσε πρώτα το δημοτικό και μετά τα λέμε. Δεν έχω πάει ούτε δημοτικό. Σταυρό υπογράφεις, κακομοίρη. Γεια σου,